Καλημέρα σε όλους και όλες όσοι και όσες παρακολουθείτε αυτό το κανάλι και θέλετε να ακούτε συνεχώς ελληνικά για να βελτιώνετε και το δικό σας λόγο. Στο σημερινό βίντεο θα σας μιλήσω για μια παραξενιά που έχουν κάποιες λέξεις στα ελληνικά. Ξέρετε ότι στα ελληνικά τα ουσιαστικά είναι είτε αρσενικά, είτε θηλυκά, είτε ουδέτερα. Υπάρχουν όμως μερικές λέξεις που δεν τους αρέσει αυτός ο κανόνας και κάνουν του κεφαλιού τους. Θέλετε να τις δούμε? Ελάτε μαζί. 4 περιπτώσεις θα δούμε σε αυτό το βίντεο. Περίπτωση πρώτη. Λέξεις που έχουν έναν τύπο στον ενικό αριθμό, όμως 2 τύπους στον πληθυντικό. Η λέξη βράχος είναι μια μεγάλη πέτρα ο βράχος και στον πληθυντικό φυσικά είναι η βράχη, αρσενικό, αρσενικό. Όμως υπάρχει και δεύτερος τύπος και αυτός είναι τα βράχια. Ένα τραγούδι για τα βράχια θα έχετε κάτω. Δεύτερη λέξη, ο χρόνος. Στον πληθυντικό φυσικά είναι η χρόνη. Όμως σκεφτείτε, ευχόμαστε σε κάποιον όχι χρόνους πολλούς, αλλά χρόνια πολλά. Χρόνια. Δηλαδή έχει και έναν δεύτερο τύπο στον πληθυντικό που είναι ουδέτερος. Τα χρόνια. Λέμε χρόνια και ζαμάνια είχα να σε δω, βρε παιδί μου. Έχουμε λέξεις οι οποίες έχουν 2 τύπους και στον ενικό, 2 τύπους και στον πληθυντικό. Σε αυτή την ομάδα είναι πολλές λέξεις που είναι ονόματα ζώων. Για παράδειγμα, η γάτα. Η γάτα είναι το ζώο γενικά, έτσι. Αρσενικό ο γάτος, θηλυκό η γάτα, ουδέτερο το γατί ή το γατάκι. Όμως, όταν μιλάμε για το ζώο γενικά, λέμε η γάτα, άσχετα από το γένος της. Πολλές φορές μπορούμε να πούμε όμως και το γατί. Λέω, σε αυτή τη γειτονιά κυκλοφορούν πολλά γατιά, κυκλοφορούν πολλές γάτες, αδέσποτα γατιά. Και δεν εννοώ απαραίτητα μικρές γάτες, γενικώς γάτες. Το ίδιο περίπου έχουμε και με τη λέξη σκύλος. Ο σκύλος είναι το όνομα του ζώου. Αν θέλουμε να μιλήσουμε συγκεκριμένα για θηλυκό ζώο θα πούμε η σκύλα, αλλά αυτό μόνο αν χρειάζεται να πούμε συγκεκριμένα το γένος. Έχουμε όμως και έναν ουδέτερο τύπο, το σκυλί. Είτε πω αυτός είναι ο σκύλος του γείτονα, είτε πω αυτό είναι το σκυλί του γείτονα, λέω το ίδιο πράγμα. Και το ίδιο συμβαίνει και στον πληθυντικό, οι σκύλοι και τα σκυλιά. Πολλά σκυλιά βγαίνουν το απόγευμα βόλτα με τους ιδιοκτήτες τους σε αυτό το πάρκο. Ή πολλοί σκύλοι βγαίνουν βόλτα. Το ίδιο πράγμα λέω. Άλλο ζώο, ο κάβουρας. Ξέρετε, είναι αυτό το ζώο που περπατάει έτσι παράξενα στο πλάι. Ο κάβουρας είναι το όνομα του ζώου, όμως λέμε και το καβούρι. Και στον πληθυντικό θα είναι οι κάβουρες και τα καβούρια. Προσέξτε όμως, υπάρχουν μερικές παγιωμένες εκφράσεις όπου χρησιμοποιούμε τον ένα μόνο τύπο. Για παράδειγμα, για να μιλήσω για έναν άνθρωπο που είναι τσιγκούνης, λέω ότι έχει καβούρια στις τσέπες του, όχι κάβουρες. Καταλαβαίνετε γιατί το λέω αυτό, έτσι? Ο κάβουρας δαγκώνει και αν κάποιος έχει καβούρια στις τσέπες του, φοβάται να βάλει το χέρι μέσα για να βγάλει χρήματα. Και έτσι δεν πληρώνει. Αφήνουμε τα ζώα και πάμε στα φυτά. Ο πλάτανος, ένα πολύ σημαντικό, εμβληματικό δέντρο για την ελληνική φύση.
Πλάτανοι υπάρχουν σχεδόν σε όλες τις πλατείες των χωριών στην Ελλάδα και εκεί κινείται όλη η κοινωνική ζωή του χωριού. Κάτω από τον πλάτανο υπάρχουν οι καρέκλες των γύρω καφενείων, των γύρω μαγαζιών και οι άνθρωποι περνούν πολλές ώρες την ημέρα εκεί, απολαμβάνοντας τη δροσιά αυτού του εκπληκτικού δέντρου, το οποίο στα ελληνικά έχει δύο γέννη. Είναι ο πλάτανος και το πλατάνι. Και αντίστοιχα στον πληθυντικό είναι οι πλάτανοι και τα πλατάνια. Χρησιμοποιούνται όλοι οι τύποι και υπάρχουν και πολλά τοπονύμια με τη λέξη πλάτανος στα ελληνικά. Πολλά χωριά δηλαδή, περιοχές που έχουν το όνομα πλάτανος, πλατανιά ή σύνθετα ονόματα. Μία άλλη λέξη είναι η λέξη γέφυρα. Η γέφυρα που έχει και ουδέτερο τύπο, το γεφύρι, και στο πληθυντικό είναι οι γέφυρες και τα γεφύρια, όμως όπως είπα υπάρχουν μερικές παγιωμένες εκφράσεις που χρησιμοποιούμε μόνο τον έναν τύπο. Για παράδειγμα, λέμε το γεφύρι της Άρτας και όχι η γέφυρα της Άρτας. Δείτε το βίντεο αν δεν το έχετε δει. Επόμενη λέξη είναι η λέξη ποταμός. Ο ποταμός είναι αρσενικό και γι' αυτό και όλα τα ονόματα των ποταμών στην Ελλάδα είναι αρσενικά. Όμως υπάρχει και ουδέτερος τύπος που είναι το ποτάμι. Ο ποταμός στο πληθυντικό είναι οι ποταμοί, το ποτάμι είναι τα ποτάμια. Και χρησιμοποιούνται και οι δύο τύποι. Όμως σε κάποιες εκφράσεις, για παράδειγμα, στην έκφραση να το πάρει το ποτάμι, τι λέμε να το πάρει ο ποταμός. Αυτή την έκφραση τη χρησιμοποιούμε όταν ζητάμε από κάποιον να μας πει κάτι, αν το γνωρίζει, σκέφτεται, δεν το γνωρίζει και λέμε εντάξει να το πω, τελικά να σου το πω, αφού δεν το γνωρίζεις, να το πάρει το ποτάμι, θα το πάρει. Η πανήγυρη, μία άλλη λέξη, έρχεται και το καλοκαίρι σιγά σιγά, πολύ σημαντική στην ελληνική παράδοση, είναι η μέρα κατά την οποία γιορτάζει η εκκλησία μιας περιοχής και στείνεται ένα μεγάλο γλέντι γύρω από αυτή την γιορτή. Η πανήγυρη έχει και ουδέτερο τύπο και είναι το πανηγύρι. Και στον πληθυντικό αντίστοιχα η πανηγύρις και τα πανηγύρια. Όμως, όταν κάτι είναι πολύ γελίο, όταν είμαστε πολύ γελίοι ή κάνουμε κάτι που δεν είναι καθόλου σοβαρό, μπορούμε να πούμε είμαστε για τα πανηγύρια. Τι είναι αυτά που κάνουμε. Τελευταίο παράδειγμα σε αυτή την ομάδα, το άφησα τελευταίο γιατί είναι ιδιαίτερο, είναι η λέξη καπνός. Ο καπνός είναι αυτό που βγαίνει όταν κάτι καίγεται, που ελευθερώνεται στην ατμόσφαιρα. Ο καπνός όμως μπορεί να είναι και αυτό το φυτό από το οποίο φτιάχνουμε τα τσιγάρα. Το φυτό έχει και δεύτερο τύπο, είναι ο καπνός και το καπνό. Στον πληθυντικό λέμε η καπνή για το που βγαίνει από τη φωτιά και τα καπνά για το φυτό. Στη Βόρεια Ελλάδα παλιότερα καλλιεργούνταν τεράστιες εκτάσεις με καπνά, όχι με καπνούς. Όμως λέω ότι πήρε φωτιά αυτό το κτίριο και πολλοί πυκνοί καπνοί βγήκαν στην ατμόσφαιρα. Εδώ είναι η καπνή. Τρίτη περίπτωση είναι λέξεις που έχουν έναν μόνο τύπο, αλλά διαφορετικό στον ελληνικό και διαφορετικό στον πληθυντικό. Δύο διαφορετικά γέννη. Παράδειγμα είναι η λέξη πλούτος. Ο πλούτος είναι όταν υπάρχουν πολλά πράγματα από κάτι. Για παράδειγμα, ένας άνθρωπος που έχει πολλά λεφτά, είναι πλούσιος, έχει πλούτο ή έχει πλούτη. Ο πλούτος στον πληθυντικό γίνεται ουδέτερο και είναι τα πλούτη. Το ίδιο συμβαίνει και με τη λέξη νιώτη. Η νιώτη είναι η νεότητα. Έτσι, όταν κάποιος είναι νέος σε ηλικία. Στον πληθυντικό όμως δεν λέμε οι νιώτες, λέμε τα νιάτα. Τα νιάτα και εννοούμε την ηλικία αυτή και επίσης εννοούμε και όλους τους ανθρώπους που έχουν αυτή την ηλικία. Τα νιάτα της Ελλάδος
διεκδικούν μια καλύτερη ζωή. Επίκαιρο αυτό. Και τελευταία περίπτωση είναι οι λέξεις που έχουν δύο τύπους στον ενικό, αλλά μόνο έναν τύπο στον πληθυντικό. Για παράδειγμα, η τίγρη είναι το ζώο, αυτό το γνωστό, μπορούμε να πούμε όμως και ο τίγρης. Ναι, στο πληθυντικό παρόλα αυτά είναι η τίγρης. Δεν υπάρχουν δύο τύποι. Το ίδιο συμβαίνει με ένα ακόμη σημαντικό δέντρο για την ελληνική φύση, το πεύκο. Το πεύκο έχει και δεύτερο τύπο, είναι ο πεύκος, χρησιμοποιείται σπάνια η λέξη πεύκος. Το σκέφτομαι, μπορείτε να δείτε το βίντεο με τα φυτά, με τα δέντρα. Όμως στον πληθυντικό είναι τα πεύκα. Επίσης μπορεί να έχει και έναν ειδικό τύπο στη δασοπονία, η πεύκη, η μαύρη πεύκη. Ναι. Παρ' όλα αυτά, στον πληθυντικό λέμε τα πεύκα. Ξαπλώσαμε στην παραλία κάτω από τα πεύκα, είχε καταπληκτική δροσιά. Πεύκα βρίσκει κανείς πολύ συχνά σε πολύ χαμηλά υψόμετρα και είναι πάρα πολύ όμορφο όταν βλέπει κανείς πεύκα δίπλα στην άμμο, δίπλα στην παραλία. Και πολύ πρακτικό, κάνουν πολύ ωραία δροσιά το καλοκαίρι. Αντίστοιχα είναι και το έλατο, το οποίο έλατο έχει και το αρσενικό τύπο, ο έλατος, σπάνια χρησιμοποιείται, η ελάτη που χρησιμοποιείται στη δασοπονία, στη δασολογία, πληθυντικός ή ελάτες, δεν θα το συναντήσετε στην καθημερινή ζωή, και ο πληθυντικός που χρησιμοποιείται κατά κόρον στην καθημερινότητα είναι τα έλατα. Τα έλατα φυτρώνουν στην Ελλάδα σε πάρα πολλές περιοχές, σε μεγάλα υψόμετρα και είναι αυτά τα δέντρα που στολίζουμε στις γιορτές των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς. Αυτά τα ολίγα είχα να σας πω για σήμερα. Πείτε μου αν σας ενδιαφέρει αυτό το θέμα, αν σας άρεσε, αν σας φάνηκε χρήσιμο, ό,τι άλλο θέλετε και ελπίζω πως θα είμαστε μαζί και στο επόμενο βίντεο. Αυτά για σήμερα, σας χαιρετώ. Γεια σας!